Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Lee Sin Champion Spotlight. Είμαι ο Σταμάτης ή αλλιώς PTA Stomach Brain. Ο Lee Sin είναι ένας Assassin Bruiser Champion που εξειδικεύεται στο peeling και την εξολόθρευση των αντίπαλων carries. Επίσης είναι ο καλύτερος anti-stealth champion του παιχνιδιού. Ξεκινάμε με τα skills του Lee Sin. Η passive του Lee Sin λέγεται Flurry. Κάθε φορά που ο Lee Sin χρησιμοποιεί μια ιδιότητά του, τα δύο επόμενα auto attacks μέσα σε 3 δευτερόλεπτα παίρνουν 40% attack speed και επιστρέφουν 15 energy έκαστο. Η πρώτη ιδιότητα του Lee Sin είναι το Sonic Wave Resonating Strike. Το Sonic Wave εξαπολύει ένα skill shot, το οποίο κάνει physical damage και reveal τον πρώτο αντίπαλο που πετυχαίνει. Με το Resonating Strike, ο Lee Sin μπορεί να κάνει dash σε αυτόν τον αντίπαλο, κάνοντας του physical damage βάσει του missing health. Η δεύτερη ιδιότητα του Lee Sin ονομάζεται Safeguard Iron Will. Το Safeguard κάνει shield τον ίδιο και ένα σύμμαχό του, ενώ κάνει dash σε αυτόν. Το Iron Will δίνει στον Lee Sin επιπλέον lifesteal και spellvamp. Όπως βλέπουμε, το Safeguard δουλεύει όχι μόνο σε Champions, αλλά και σε Wards και σε Allied Minions. Η τρίτη ιδιότητα του Lee Sin ονομάζεται Tempest Cripple. Το Tempest κάνει magic damage και reveal τους αντιπάλους γύρω από το Lee Sin, ενώ το Cripple τους προκαλεί μείωση στο movement speed και στο attack speed. Η ultimate του Lee Sin ονομάζεται Dragon's Rage. Με αυτήν, ο Lee Sin κάνει knockback τον αντίπαλο Champion, κάνοντας physical damage σε αυτόν αλλά και σε όσους αντιπάλους συγκρουστούν μαζί του στην πορεία. Οι αντίπαλοι αυτοί σηκώνονται στον αέρα από τη σύγκρουση. Το early laning του Lee Sin είναι πολύ δυνατό, αν εκμεταλλευτείτε σωστά το sustain του και το burst του λόγω resonating strike όταν ο αντίπαλος είναι χαμηλά σε HP. Εδώ φριζάρω το lane μου κοντά στο tower και κάνω trades με το Z. Τελικά καταφέρω να τον πιάσω με το Q μου και τον σκοτώνω με τη βοήθεια του burst από το resonating strike και το ignite. Ο Lee Sin κάνει τρομερό snowball αν πάρει προβάδισμα στο lane. Παρατηρούμε ότι πλέον ο Z δυσκολεύεται πολύ στο lane μαζί μου. Με το που πλησιάζει να πάρει το κρυπάκι, πηδάω πάνω του με W, κάνω Q 2 φορές, ulti και ignite στο τέλος για να μην πω σε tower range, καθώς με γκανκάρει ο Mundo. Ωστόσο ο Z σώζεται χάρη στο Elixir of Fortitude. Προσπαθώ να πω σε θέση για Q αλλά αποτυγχάνω, οπότε στρέφομαι προς το Mundo και τον εκτελώ γρήγορα. Ο Z τότε αποφασίζει να μπει με την ulti του, αλλά το σκοτώνω και αυτόν με τη βοήθεια των creeps, παίρνοντας έτσι το double kill. Σαν top lane Lee Sin μπορείτε να κάνετε πολύ επιτυχημένο roaming και πολύ καλά ganks. Καθώς έχω καταστρέψει τον αντίπαλο πύργο στο top lane, ψάχνω για ευκαιρίες για ganks στο mid. Παρατηρώ ότι ο Kassadin είναι κάπως εκτός θέσης, οπότε αν περιμένω στο Fog of War μπορεί να έρθει κάποια κατάλληλη ευκαιρία έτσι ώστε να περάσω μέσα με κάποιο Q και να πάρουμε το kill. Παρ' όλα αυτά, ο Mundo με τσακώνει καθώς έρχεται από τη ζούγκλα τους, οπότε αναγκάζομαι να πηδήξω πάνω από τον τοίχο με Safeguard και το Ward. Στη συνέχεια μαντεύω τη θέση του Kassadin, κάνω Q, πηδάω πάνω του με το Resonating Strike και κάνω Ignite και παίρνω το kill. Στη συνέχεια με το Twisted Fate επιτιθόμαστε στο Mundo, αλλά δυστυχώς αποτυγχάνουμε να το σκοτώσουμε. Στα teamfights, ο Lee Sin μπορείτε να κάνει assassinate κύριους στόχους, είτε πύλη για το AD carry, ειδικά αν δεν έχει πολλά αντικείμενα. Σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού είμαι πολύ fed, οπότε μπορώ να επιτεθώ κατά μέτωπο εναντίον του Z και Thresh χωρίς πρόβλημα. Ο Twisted Fate κάνει stun τον Thresh, οπότε ο Z αναγκάζεται να οπισθοχωρήσει. Ο Nocturne κάνει fear τον Z και εγώ τον σκοτώνω με Sonic Wave, Resonating Strike και Tempest. Στη συνέχεια όμως ο Nocturne κάνει ένα αυτοκτονικό tower dive, στο οποίο δεν μπορώ να ακολουθήσω. Περιμένοντας το bottom lane έξω από το tower, παρατηρώ ότι ο Twisted Fate είναι αρκετά low και ότι ο Kassadin κάνει riftwalk πάνω από τα δέντρα με σκοπό να τον σκοτώσει. Συνεχίζω λοιπόν παράλληλα την πορεία μου με σκοπό να κάνω safeguard πάνω στο Twisted Fate για να τον σώσω. Ο Kassadin τον προφταίνει και τον σκοτώνει πολύ εύκολα. Όμως εγώ με το QRQ combo μου, κάνοντας maximum damage με το Resonating Strike, καταφέρω να τον σκοτώσω εύκολα. Στη συνέχεια με πλησιάζει ο Mundo, οπότε κάνω Q για να τον πλησιάσω, Tempest, Cripple και Ignite την ulti του για το heal reduction. Μόνος μένει στο τέλος ο Twitch, ο οποίος κάνει stealth για να ξεφύγει. Κατά συνέπεια φλασάρω πάνω του, κάνω Tempest για reveal, Cripple για slow και παρόλο που αστοχώ το Sonic Wave και ο Twitch κάνει barrier, το σκοτώνω χωρίς πρόβλημα. Από runes χρησιμοποιώ Flat Attack Damage Marks, Flat Armor Seals, Flat Magic Resist Glyphs και Flat Attack Damage Quintessences. Από Masteries επιλέγω 9-21-0, παίρνοντας μέχρι το Armor Penetration στο Offense 3 και αρκετό Defense. Ωστόσο μπορείτε να επιλέξετε Masteries 21-9-0 για ένα πιο επιθετικό playstyle με έμφαση στο damage. Αναφορικά με το item build. Υπάρχουν πολλά starting items. Ένα γενικό ξεκίνημα είναι ένα Rejuvenation Bead, 4 Health Potions και 2 Sidewards. Οι υπότες μας είναι Ninja Tab ή Mercury Stretch ανάλογα με τις ανάγκες μας. Στη συνέχεια χτίζουμε το Black Cleaver και το Blade of the Ruined King ή το Bloodthirst εναλλακτικά για snowballing. Ύστερα στρεφόμαστε προς αμυντικά αντικείμενα, όπως το Warmock's Armor, το Randuin's Omen ή το Maw of Malmortius. Απαραίτητο στο late game είναι το Last Whisper. Αυτό ήταν το Lee Sin Champion Spotlight από το pentakill.gr.
Ευχαριστούμε πολύ τους Summoner Strander και Shadow God 3 για την επίδειξη των skills του Lee Sin. Μπείτε στο site μας για να μένετε ενήμεροι για όλα τα νέα για το League of Legends. Γραφτείτε στο forum μας, κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook, κάντε follow στο Twitter και εγγραφή στο παρόν κανάλι στο YouTube. Ευχαριστούμε πολύ!